πρόγραμμα διασυνοριακής, διαπεριφερειακής και διακρατικής συνεργασίας Ελλάδα-Κύπρος αφορά τη συνεργασία των νησιωτικών ελληνικών περιφερειών, δηλαδή του Βορείου Αιγαίου, της Δωδεκανήσου, της Κρήτης με την Κύπρο. Αυτό το στρατηγικό έργο στοχεύει στην αξιοποίηση των μεγάλων προοπτικών για την προαγωγή της βιώσιμης ενεργειακής ανάπτυξης με επιδεικτική εφαρμογή καινοτόμων δράσεων, εξοικονόμησης ενέργειας, βιοκλιματικού σχεδιασμού και ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, κυρίως σε δημόσια κτίρια, χώρους και εγκαταστάσεις, για την επίτευξη στην πράξη της βιώσιμης ανάπτυξης. Η Περιφέρεια Κρήτης εναρμονίζεται πλήρως με τις ευρωπαϊκές πολιτικές για την ενέργεια και στα πλαίσια αυτά στοχεύει πάρα πολύ σε έργα και δράσεις που έχουν στο επίκεντρό τους την εξοικονόμηση ενέργειας. Εξοικονόμηση ενέργειας σε κτίρια, εξοικονόμηση ενέργειας σε δημόσια αλλά και ιδιωτικά κτίρια, σε οδούς, δημοτικό φωτισμό και άλλες ενεργοβόρες εγκαταστάσεις. Για τον λόγο αυτό και το περιφερειακό επιχειρησιακό της Κρήτης έχει αρκετά μεγάλο μέρος που αναλώνεται μόνο σε δράσεις τέτοιες. Σύραγγα Κασταρίδας μήκους 405 μέτρων στην περιοχή Χερσονήσου Ηρακλείου επί του βόρειου ειδικού άξονα Κρήτης υλοποιήθηκε το μεγαλύτερο μέρος του έργου. Η επιλογή έγινε με γνώμονα το ότι η εγκατάσταση αυτή αποτελεί μια από τις πιο ενεργοβόρες καταναλώσεις της περιφέρειας Κρήτης. Αντικαταστάθηκαν τα υφιστάμενα φωτιστικά συμβατικού τύπου με φωτιστικές μονάδες LED υψηλής απόδοσης. Ταυτόχρονα στη σύραγγα έγινε βαφή των εσωτερικών επιφανειών με χρήση μιας ειδικής φωτοκαταλυτικής επίστρωσης που έχει την ιδιότητα αποδόμησης ατμοσφαιρικών ρήπων από τα διερχόμενα αυτοκίνητα. Χρησιμοποιήθηκε ένα καινοτόμο υλικό που ερευνήθηκε, εξελίχθηκε και επιστοποιήθηκε από το Ινστιτούτο Ηλεκτρονικής Δομής και Λέιζερ του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας Κρήτης και παρέχει υψηλό συντελεστή ανακλαστικότητα στο ορατό φάσμα. Στην υφιστάμενη εγκατάσταση ηλεκτροφωτισμού έγινε αντικατάσταση των 31 παλαιών φωτιστικών σωμάτων νατρίου υψηλής πίεσης 400 W με νέα τεχνολογίας LED 140 W. Ταυτόχρονα εγκαταστάθηκε πρόγραμμα ασύρματης παρακολούθησης και διαχείρισης οδοφωτισμού. Μπορούμε λοιπόν να παρακολουθούμε σε πραγματικό χρόνο τη λειτουργία της εγκατάστασης, να ενημερωνόμαστε για ενδεχόμενη βλάβη κάποιου φωτιστικού και να μας παρέχει στοιχεία για την ενεργειακή κατανάλωση της εγκατάστασης. Αντίστοιχη δράση με αυτή του αεροδρομίου Ηρακλείου με αντικατάσταση 34 φωτιστικών σωμάτων 400 W με νέα φωτιστικά LED 110 W στην οδό πρόσβασης του αεροδρομίου Χανίων. Ταυτόχρονα εγκαταστάθηκε παρόμοιο ασύρματο σύστημα διαχείρισης οδοφωτισμού με αυτό το αεροδρομίου Ηρακλείου, καθώς και δύο αυτόνομα φωτοβολταϊκά συστήματα φωτισμού για το φωτισμό διαβάσεων στην είσοδο του αεροδρομίου. Σε ό,τι αφορά το έργο της Ταλίδας, είχαμε μία μείωση 50% στην καταναλισκόμενη ενέργεια και μία μείωση του ετήσιου λειτουργικού κόστους 63.000 ευρώ. Σε ό,τι αφορά τους δύο κόμβους, είχαμε μία ετήσια μείωση του κόστους 12.000 ευρώ και μία μείωση της καταναλισκόμενης ενέργειας πάνω από 72%. Παράλληλα με την υλοποίηση των παραπάνω έργων, το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης Κρήτης, σε συνεργασία με το Ενεργειακό Κέντρο Περιφέρειας Κρήτης, υλοποίησαν δραστηριότητες διαβούλευσης, δημοσιότητας και καταγραφής. Συγχρόνως έγιναν πολλές δραστηριότητες ενημέρωσης, δημοσιότητας, ευαισθητοποίησης, όπως η διοργάνωση της δεύτερης ενεργειακής εβδομάδας της Περιφέρειας Κρήτης. Έγιναν εκπαιδευτικές δραστηριότητες, συνεργασία με σχολεία, όπου το συγκεκριμένο σχολείο που συνεργάστηκε απέκτησε και το Πανελλήνιο βραβείο Οικόπολης. Η συνεργασία μας με τους Δήμους, είτε στα πλαίσια του προγράμματος Ενεργήν, είτε και ως συνέχεια προηγούμενων προγραμμάτων, είχε ως στόχο να προετοιμαστούν οι Δήμοι ώστε να είναι έτοιμοι να εντάξουν έργα στη νέα προγραμματική περίοδο, όπου οι παρεμβάσεις εξοικονόμησης ενέργειας στα δημόσια και δημοτικά κτίρια είναι μια απόλυτη προτεραιότητα. Όλες αυτές οι δραστηριότητες του προγράμματος Ενεργήν συνδυάστηκαν με παράλληλες δραστηριότητες του Συμφώνου των Δημάρχων και του Συμφώνου των Νησιών και με τις προτεραιότητες της Περιφέρειας Κρήτης για την επίτευξη του αειφόρου βιώσιμου ενεργειακού σχεδιασμού του νησιού μας. Τα παραδειγματικά έργα και δραστηριότητες του προγράμματος Ενεργήν προάγουν την ενεργειακή επιχειρηματικότητα, την ενεργειακή καινοτομία και αποτελούν παραδείγματα προς μίμηση στον ενεργειακό τομέα.